Φίλοι και φίλοι, γεια σας. Σήμερα βρισκόμαστε σε ένα αγροτεμάχιο Καλαμποκιού και θα μιλήσουμε για τη συγκομιδή. Ο χρόνος συγκομιδής του Καλαμποκιού παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο τελικό προϊόν και εξαρτάται από πολλούς παράγοντες όπως το υβρίδιο, η διαχείριση της καλλιέργειας, όπως άρδευση και λίπανση και φυσικά οι καιρικές συνθήκες. Η συγκομιδή για ενσύρωμα είναι η διαδικασία κατά την οποία το καλαμπόκι συγκομίζεται σε πρώιμο στάδιο, ενώ το φυτό είναι ακόμα πράσινο και έχει υψηλή περιεκτικότητα σε υγρασία. Η ξηρά ουσία του φυτού είναι περίπου 32 με 35% και η υγρασία του σπόρου 40 με 45%. Το τελικό προϊόν αυτής της διαδικασίας αποθηκεύεται και προορίζεται για ζωοτροφή. Η συγκομιδή για καρπό πραγματοποιείται όταν τα φυτά έχουν φτάσει σε πλήρη ορίμανση και οι σπόροι καλαμποκιού έχουν την κατάλληλη υγρασία. Στην περίπτωση αυτή, ο στόχος είναι η παραγωγή καλαμποκιού για ανθρώπινη κατανάλωση, βιομηχανική χρήση ή παραγωγή πολλαπλασιαστικού υλικού. Ο παραγωγός του αγροτεμαχίου που βρισκόμαστε επέλεξε να καλλιεργήσει το υβρίδιο DKC 6919 της DeKalb. Το συγκεκριμένο υβρίδιο ανήκει στην κατηγορία FAO 700 με 128 έως 133 ημέρες μέχρι τη φυσιολογική ρήμανση και η χρήση του προορίζεται για καρπό, αλλά είναι κατάλληλο και για ενσύρωμα. Το DKC 6919 συνδυάζει εξαιρετικό αγρονομικό προφίλ, υψηλές αποδόσεις και σταθερότητα. Παρουσιάζει γρήγορη πρώτη ανάπτυξη, δυνατό ριζικό σύστημα και κάνει κυλινδρική ρόκα που γεμίζει μέχρι την κορυφή. Με πιο απλά λόγια, το υβρίδιο DKC 6919 είναι το κατάλληλο υβρίδιο για αυτόν που ζητά το απόλυτο από το χωράφι του. Κλείνοντας, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η κατάλληλη επιλογή υβριδίου παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, αλλά δεν αρκεί για μια μεγάλη παραγωγή. Οι βέλτιστες καλλιεργητικές πρακτικές, όπως η ζυζανιοκτονία, στα πρώτα στάδια ανάπτυξης της καλλιέργειας, παίζει εξίσου σημαντικό ρόλο και θα πρέπει να εφαρμόζεται σωστά, ακολουθώντας πάντα την ετικέτα του εκάστοτε σκευάσματος. Ζυζανιοκτώνα όπως το Equip ή το Laudis, που καταπολεμούν ευρεία γκάμα πλατήφυλλων αλλά και αγροστών ζυζανίων μεταφυτρωτικά, βοηθούν την καλλιέργεια και σταματούν τον ανταγωνισμό με τα ζυζάνια στο πολύ σημαντικό αρχικό στάδιο ανάπτυξης. Και για να μάθετε περισσότερες πληροφορίες σχετικά με την επιλογή του κατάλληλου υβριδίου της DeKalb ή τη χρήση των εξειδικευμένων ζυζανιοκτώνων από την Bayer, επικοινωνήστε με έναν τοπικό αντιπρόσωπο της Bayer στην περιοχή σας.